Αυτή είναι η βάση. Εδώ βλέπουμε το κούμπομα. Με αυτά τα δύο ελάσματα γίνεται το κούμπομα. Εδώ είναι η βάση που μπαίνει το εσκοπρίωνο. Εδώ έχει τα μοντέλα για τα οποία μπορεί να πάρει επάνω. Η συναρμολόγηση είναι πολύ εύκολη. Απλά τραβάμε τα δύο ελάσματα και έχει κουμπώσει. Από κάτω έχει αντιολισθητικό και μπορούν να μπουν και οι σφιχτήρες αυτοί που πιάνουν τη βάση. Εδώ έχουμε τη βαλίτσα την οποία έρχεται. Και μέσα το δισκοπρίωνο. Εδώ το βλέπουμε πάνω στη ράγα κύλησης. Βλέπουμε ότι εδώ πιάνει και σφίγγει πίσω με αυτό το ελασματάκι. Η ράγα μετά μπαίνει σε αυτούς τους οδικούς. Εδώ βλέπουμε το Bosch PKS66 σε σχέση με το Skil, το 5166. Υπάρχει μία διαφορά στο μέγεθος. Έχει πιο εύκολη ρύθμιση βάθους με αυτό το λευγέ και βλέπουμε ότι το Bosch έχει το Riving Knife. Η βάση του είναι πιο ενισχυμένη, το σίδερο είναι πιο χοντρό. Σε σχέση με το Skil που φαίνεται ότι είναι πιο ψηλό το υλικό. Παρ' όλα αυτά τη δουλειά την κάνει. Αν πέσει κάτω, ίσως και να έχουμε ένα μικρό στράβωμα. Μιας και λυγίζει ακόμα και με το χέρι, αν το σβήσουμε. Και εδώ βλέπουμε την απουσία του Riving Knife. Περίπου και τα δύο είναι στα 4,5 κιλά. Ένα μείον του Bosch, του Skil σε σχέση με τον Bosch είναι η απουσία ρυθμιστής ταχύτητας στροφών που έχει το Bosch και το soft start, το οποίο το Skil δεν έχει soft start.